Φαντάζομαι πως δεν έχετε ξαναδεί από κοντά τόσο μεγάλη ορχήστρα. Είναι η Συμφωνική Ορχήστρα του Δήμου Θεσσαλονίκης. Έχουν έρθει ειδικά για μας για να παίξουν το μουσικό παραμύθι που θα ακούσετε σε λίγο. Εγώ θέλω μόνο να σας δείξω από τι αποτελείται μία ορχήστρα. Όπως βλέπετε, η ορχήστρα αποτελείται από όργανα που κρατάνε στα χέρια τους δοξάρια, όργανα με χορδές. Αυτά τα λέμε έγχορδα. Λοιπόν, τα βλέπετε κάθονται εδώ μπροστά σας. Είναι τα βιολιά. Δείτε ένα βιολί πως φαίνεται. Είναι τα πρώτα βιολιά αυτά. Τα δεύτερα βιολιά κάθονται εδώ, αλλά παίζουν ακριβώς το ίδιο όργανο. Ακριβώς ένα βιολί. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τις βιόλες. Οι βιόλες μοιάζουν με βιολί, αλλά είναι λίγο μεγαλύτερο το όργανο. Δείτε το. Σαν βιολί είναι, μόνο που είναι λίγο πιο μεγάλο από το άλλο που είδατε. Έτσι δεν είναι? Εδώ είναι τα βιολοντσέλα. Το βιολοντσέλο είναι και αυτό ένα βιολί, μόνο που είναι πολύ μεγαλύτερο. Το βλέπετε? Και εκεί πίσω είναι τα κόντραμπάσα, τα πιο μεγάλα βιολιά της ορχήστρας. Κοιτάξτε τα πόσο μεγάλα είναι. Θέλετε να ακούσετε πώς ακούγονται αυτά μόνα τους? Θα ακούσουμε τώρα τα βιολιά πώς ακούγονται. Κάντε ησυχία να ακούσετε πώς ακούγεται ένα βιολί όταν παίζουν όλα μαζί. Ωραίο δεν είναι? Οι βιόλες τώρα θα μας παίξουν και αυτές ένα μικρό θεματάκι, ένα μουσικό μέρος, για να ακούσουμε τον ξεχωριστό τους ήχο. Είπαμε ακούγονται σαν βιολιά, αλλά επειδή είναι μεγαλύτερα σε μέγεθος, ακούγονται λίγο πιο χαμηλά, πιο βαθιά φωνή έχουν. Πάμε οι βιόλες παρακαλώ. Όπως βλέπετε, όσο πιο εδώ πηγαίνετε, τόσο ο ήχος γίνεται πιο βαθύς. Ακούστε τώρα τα βιολοντσέλα. Ακόμη πιο βαθιές.